Είσαι Έλληνας? Τι προσκυνάς? Σήκω πάνω. Εμείς και στους θεούς όρθιοι μιλάμε. Θεόδωρος Κολοκοτρώνης, γέρος του Μοριά και αρχιστράτηγος της Επανάστασης. Κεφάλαιο 19. Η άλωση της Τριπολιτσάς. Η Επανάσταση των Ελλήνων συγκλώνησε το Σουλτάνο και δημιούργησε ένα κύμα αντιδράσεων από την υψηλή πύλη. Ο Πατριάρχης Γρηγόριος ο Πέμπτος εκτελέστηκε μαζί με εξέχοντες Έλληνες της Κωνσταντινούπολης. Σε όλη την αυτοκρατορία πραγματοποιούνταν σφαγές Ελλήνων. Οι αντιδράσεις των Οθωμανών γρήγορα έφτασαν στα αυτιά των Ευρωπαίων. Η κοινή γνώμη εξ αρχής έβλεπε με συμπάθεια τον αγώνα των Ελλήνων, όχι όμως και οι κυβερνήσεις τους, οι οποίες δεν επιθυμούσαν τη διάσπαση της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Οι σφαγές των Ελλήνων, ωστόσο, άρχισαν να αλλάζουν τη γνώμη των κυβερνήσεων. Η δύναμη που είχε στείλει από τα δυτικά ο Χουρσίτ, με αρχηγό τον Κεχαγιάμπεϊ, είχε προλάβει να περάσει πριν ξεσηκωθεί το Μεσολόγγι και είχε φτάσει στο Αντίριο. Πέρασε απέναντι και κατέλαβε το Ρίο και την Πάτρα. Κινήθηκε ανατολικά, καίγοντας το Αγίο και έλυσε τις πολιορκίες σε Ναύπλιο και Κόρινθο. Μέσω του Άργους έφτασε στην Τριπολιτσά. Με την άμυνα της πόλης ενισχυμένη και με την κεντρική στρατηγική της θέση, ήταν σίγουρο ότι οι Οθωμανοί θα κατέπνιγαν την Επανάσταση, αξιοποιώντας την Τριπολιτσά ως βάση. Η Τρίπολη ήταν το διοικητικό και στρατιωτικό κέντρο, η μεγαλύτερη πόλη της Πελοποννήσου και σε στρατηγική θέση. Το ίδιο είχαν κάνει, άλλωστε, και στα ορλοφικά. Ο Κολοκοτρώνης είχε διατάξει να περικυκλωθεί η πόλη και να πολιορκηθεί. Οι Έλληνες άρχισαν να στρατοπεδεύουν πάνω στα βουνά γύρω από αυτήν. Οι Οθωμανοί αντιλήφθηκαν το σχέδιο του Κολοκοτρώνη. Συνειδητοποίησαν ότι έπρεπε να μην επιτρέψουν τον έλεγχο των υψωμάτων. Αποφάσισαν να χτυπήσουν πριν να είναι αργά. Κινήθηκαν προς το Βαλτέτσι, το οποίο είχαν οχυρώσει από όλες τις πλευρές οι Έλληνες. Αξιοποίησαν όλοι τους τη δύναμη, αλλά ο Κολοκοτρώνης είχε προβλέψει το σχέδιό τους. Όσο οι Έλληνες αντιστέκονταν στα ταμπούρια, ζήτησε βοήθεια από τα υπόλοιπα στρατόπεδα. Ύστερα από μία ημέρα μάχης, φάνηκαν οι πρώτες ελληνικές ενισχύσεις και οι Τούρκοι υποχώρησαν με μεγάλες απώλειες για να μην περικυκλωθούν. Τώρα η πολιορκία της Τριπολιτσάς έγινε ασφικτική. Οι Έλληνες είχαν το πάνω χέρι και οι Οθωμανοί δεν είχαν την δύναμη να βγουν έξω. Όσο περνούσε ο καιρός, τα τρόφιμα λιγόστευαν και, σαν να μην ήταν αυτό αρκετό, μια επιδημία τύφου κατέκλυσε την Τρίπολη. Στις 23 Σεπτεμβρίου, έπειτα από ένα τέχνασμα, κάποιοι Έλληνες καρφάλωσαν στα τείχη και η πόλη έπεσε στα χέρια τους. Στις επόμενες ημέρες ακολούθησε σφαγή μουσουλμάνων και Εβραίων από τους Έλληνες. Αιώνες καταπίεσης, φτώχειας και μίσους οδήγησαν τα χέρια των Ελλήνων. Εκείνη την εποχή η σφαγή και η λαφυραγωγία ήταν άλλωστε κάτι συνηθισμένο και οι επαναστάτες είχαν ήδη πράξει ανάλογα στην αρχή του ξεσηκωμού. Πολλοί όμως αηδίασαν με το γεγονός αυτό, ειδικά οι ξένοι. Στην στερεά Ελλάδα, ύστερα από την ήττα του στο Χάνι της Γραβιάς, ο Μέρ Βριώνης υποχώρησε και επιχείρησε να συνεχίσει την προέλασή του νότια για να καταπνίξει την Επανάσταση. Οι Έλληνες οπλαρχηγοί δεν μπορούσαν να επιτρέψουν κάτι τέτοιο. Επέλεξαν να τον αντιμετωπίσουν στα βασιλικά. Αξιοποιώντας το έδαφος και πολεμώντας με κάλυψη, οι Έλληνες συνέτριψαν τον Βριώνη στα βασιλικά, εξασφαλίζοντας την ανατολική οδό για την Επανάσταση. Έχασαν ελάχιστους άνδρες και προκάλεσαν τόσο μεγάλες απώλειες, ώστε ο Μέρ Βριώνης διέταξε να καεί η γέφυρα της Σαλαμάνας για να μην τους καταδιώξουν. Ο Ανατολικός στρατός είχε ιτηθεί. Με την πτώση της Τρίπολης, την νίκη στα βασιλικά και την οχύρωση του Μεσολογγίου, η Επανάσταση γνώρισε τις πρώτες μεγάλες της νίκες. Οθωμανικά όπλα, πολεμοφόδια και χρήματα
πέρασαν στα χέρια των Ελλήνων. Το ηθικό εξυψώθηκε και ο αγώνας κέρδισε χρόνο για να εδραιωθεί. Θα έπρεπε να έρθει η άνοιξη του 1822 για να επιτεθούν ξανά οι Τούρκοι. Με το κέντρο της Πελοποννήσου ασφαλές, οι Έλληνες στράφηκαν στα υπόλοιπα όχυρα των Τούρκων που είχαν απομείνει. Είχαν δει με τα μάτια τους ότι οι Οθωμανοί δεν ήταν ανίκητοι. Όμως, οι διαφωνίες τους για τα λάφυρα και οι συγκρούσεις για την ηγεσία είχαν αρχίσει να παρουσιάζονται. Η διχόνοια θα έκανε την εμφάνισή της.